Την ψυχή την έχουμε κατά καιρούς. Κανείς δεν την έχει συνεχώς και για πάντα. Μέρες ολόκληρες, χρόνια ολόκληρα μπορούν να περάσουν χωρίς αυτήν. Καμιά φορά μόνο στους ενθουσιασμούς και στους φόβους της παιδικής ηλικίας θα φωλιάσει για περισσότερη ώρα. Καμιά φορά μόνο στην έκπληξη που είμαστε γέροι. Σπάνια μας συνοδεύει στις επίπονες ασχολίες, όπως η μετακίνηση των επίπλων, το κουβάλιμα των αποσκευών ή η μακρινή οδηπορία σε στενά παπούτσια. Τις στιγμές που συμπληρώνουμε ερωτηματολόγια ή λιανίζουμε το κρέας, κατά κανόνα έχει ρεπό. Στις 1000 συνομιλίες μας συμμετέχει σε μία. Και αυτό όχι απαραίτητα, γιατί προτιμά τη σιωπή. Όταν το σώμα αρχίζει να μας πονά και να πονά, αθόρυβα εγκαταλείπει το πόστο της. Είναι ιδιότροπη. Δεν της αρέσει να μας βλέπει μέσα στο πλήθος. Την αηδιάζει η πάλη μας για την οποιαδήποτε υπεροχή και η βουή των μηχανογραφιών μας. Η χαρά και η λύπη δεν είναι δύο διαφορετικά συναισθήματα για αυτήν. Μονάχα όταν συνδέονται, στέκεται δίπλα μας. Μπορούμε να βασιζόμαστε σε αυτήν όταν δεν είμαστε σίγουροι για τίποτα και περίεργοι για όλα. Από τα υλικά πράγματα αγαπά τα ρολόγια με εκκρεμή και τους καθρέφτες που με ζήλο δουλεύουν ακόμα και όταν κανείς δεν κοιτάει. Δεν μας λέει από πού έρχεται και πότε πάλι θα εξαφανιστεί. Ολοφάνερα όμως περιμένει τέτοιες ερωτήσεις. Φαίνεται πως όπως αυτή σε εμάς, έτσι και εμείς εκείνοι είμαστε χρήσιμοι σε κάτι.